Φερνάντεθ. Τώρα Καλτσάς. Καλτσάς ζυγίζει τις επιλογές του, η σέντρα, κεφαλιά από τον Μανιά, η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 Αστέρας. Σέντρα Καλτσάς. Αν κρίνω από τον τρόπο με τον οποίο δεν πανηγυρίζει ο Μανιάς, πολύ ισχυρές οι πιθανότητες να πρόκειται και για αυτό γκολ. Εξού και οι παίκτες του Αστέρα που πηγαίνουν να συγχαρούν τον δημιουργό των όσων συνέβησαν Καλτσάς και όχι τον Μανιά. Σε κάθε περίπτωση αυτό είναι ένα πολύ καλό ιδανικό ξεκίνημα για τον Αστέρα Τρίπολης κόντρα στην ΑΕΛ. Το 1-0 είναι σκορ πρόκρισης. Είδε και πάλι την σέντρα του Καλτσά, την κίνηση του Μανιά, αυτό γκολ είναι. Εδώ θα φανεί νομίζω καλύτερα. Πήγε προς το δεύτερο διαδοχικό κόρνερ για την ομάδα του ο Νίκος Καλτσάς. Με το δεξί ο Καλτσάς με τα φάλτσα προς τα έξω, δοκάρι και μέσα. 2-0 ο Αστέρας. Ορτέγκα στο 40. Μπαίνει στην ενδεκάδα αντί του Κυριακόπουλου κατά πάσα πιθανότητα. Τη στιγμή που ανέβασε πήρε το Έλληνας διεθνής. Προφανώς αναμένεται, δεν ξέρω αν έχει ήδη έρθει διάδοχος. Με πολύ καλή κίνηση, πως φεύγει από τα μαρκαρίσματα στο πρώτο δοκάρι, χωρίς αντίπαλο και χωρίς κανένα περιθώριο αντίδρασης στον Κρίστινσον που τα βάζει με την άμυνά του. Παίζει για τον Ντέλετιτς. Κατεβάζει, περνά ο Ντέλετιτς. Καλές προϋποθέσεις για την ΑΕΛ ο Ντέλετιτς. Όλη την διαδρομή μειώνει το σκόρο Ακώστα 2-1. Η ΑΕΛ επιστρέφει, είναι πλέον σε απόσταση βολής για πρόκριση στο 52ο λεπτό. Νόε Ακώστα. Δεν μπορούσε να κάνει απολύτως τίποτε ο Αθανασιάδης. Ήταν απολύτως ξεκάθαρο από το πρώτο σφύριγμα του Σιδηρόπουλου σε αυτό το δεύτερο μέρος ότι η αλλαγή στον σχηματισμό και η είσοδος του Νούνιτς στον αγωνιστικό χώρο βοήθησαν άμεσα την ΑΕΛ. Δείτε και πάλι πως η μπάλα πηγαίνει στον Ντέλετιτς, αυτός κάνει όλη τη δουλειά μέχρι την γραμμή της εστίας. Στο γύρισμα είναι ο Ακώστα αυτός που φτάνει πρώτος στην μπάλα και δεν έχει κανένα πρόβλημα να την στείλει στα δίχτυα. Πήγε πάνω στον Ντέλετιτς και έβαλε κόντρα. Στείλει το κόρνερ ο Καλτσάς. Μπάλα παίρνει ένα δεύτερο δοκάρι. Εξ επαφής. Δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα να τη στείλει στα δίχτυα ο Χουάν Μουνάφο. «3-1 ο Αστέρας». Στο 58ο λεπτό διορθώνει ο Βαλιέντε στο 3-1 για τους Αρκάδες που πλέον αισθάνονται και πάλι ασφαλείς, καθώς με ένα γκολ τώρα η ΑΕΛ στέλνει το μάτς σε παράταση. Και πως κάνει όλη την κίνηση δεύτερο δοκάρι χωρίς αντίπαλο, όπως συνέβη και με τον Ορτέγκα στο δεύτερο γκολ του Αστέρα. Τους περιμένει το ανέβασμα του Καρανίκα και πάλι από δεξιά αναπτύσσεται η ΑΕΛ. 3-2. Καταπληκτικό μάτς, η Κάφκα. Σκορ παράτασης στο 60. 5-5 το συνολικό σκορ. Η ΑΕΛ κάνει θράψη από την δική της δεξιά πτέρυγα ανάπτυξης σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Να φέρει την μπάλα μέσα στη μεγάλη περιοχή του Αθανασιάδη. Μετά από ένα έως και ξέφρενο πρώτο κομμάτι είναι λογικό να μην έχουμε τόσο πολλά γεγονότα στα τελευταία λεπτά σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Ο
ο Ζίζιτς, ο Γκοίκοβιτς, δύο κεντρικοί αμυντικοί μεταξύ άλλων κοντά στην μπάλα. Εκεί είναι και ο Φατιών, φεύγει σιγά σιγά ο Ακώστα. Σιδηρόπουλος τοποθετεί το τείχος στη σωστή απόσταση. Έχει πάρει σφρίσεις αυτό ο Ακώστα. Ο Ζίζιτς σε μια απευθείας εκτέλεση. Αυτός είναι τελικά που παίρνει την ευθύνη. Μπάλα κοντράρει 3-3. Σκορ πρόκρισης για την ΑΕΛ. Εξηλαίωση για τον Ζίζιτς του αυτογκολ. Και τώρα οι Βυσσινοί, ακόμα και αν δεχθούν τέταρτο γκολ, είναι αυτοί που προκρίνονται με 3 εκτός έδρας εναντί 2 του Αστέρα. Από μεγάλο outsider με την ολοκλήρωση του πρώτου ημιχρόνου και το εις βάρος της 2-0, γκραν φαβορί για πρόκριση η ΑΕΛ. Στο 75 έχουν κάθε λόγο να πανηγυρίζουν οι λίγοι φίλοι των Βυσσινοί στις εξέδρες. Παρακοντράρει, καταδείχθη στα δίχτυα και μάλιστα έχει κοντράρει σε συμπαίκτη, αν είδα καλά, του Ζίζιτς και όχι σε αντίπαλο. Πάμε στον Παριτσελεπίδη. Έξαλλοι πανηγυρισμοί στον πάγκο των φιλοξενούμενων, στον πάγκο της ομάδας της Λάρισα. Τον Μουνάφο για τον Καλτσά. Το κοντρόλ του Καλτσά είναι καλό και το σουτ. 4-3 στο 78. Νίκος Καλτσάς. Μάλιστα. Τι άλλο θα δούμε απόψε. Και τώρα ο Αστέρας είναι αυτός που ψάχνει ένα γκολ. Τα κάνει όλα σωστά ο Νίκος Καλτσάς. Πάμε στον Χρήστο Βασιλείου για την αλλαγή. Βλέπουμε το replay εντωμεταξύ. Ούτως ή άλλως επρόκειτο να γίνει αλλαγή με τον Αναστάσιο Δουβίκα να πάρει θέση στον αγωνιστικό χώρο. Αυτή δεν αναιρείται με τον γκολ που πέτυχε ο Αστέρας Τρίπολης. Θα βγει ο Τριανταφυλόπουλος, αυτός είναι ο οποίος θα παραχωρήσει τη θέση του. Και θα δούμε τον Βλάχο μάλιστα να έρχεται στο κέντρο της άμυνας έπειτα από αυτή την αλλαγή. Βραδιάς. Μουνάφο για τον Καλτσά. Είναι δύσκολο το κοντρόλ με τον γκέλ της μπάλας στο χορτάρι. Η σέντρα από τον Καλτσά. Η μπάλα περνά για τον Μανιά. Αυτός εκτελεί. Βαλιέντε για Φερνάντεθ. Φερνάντεθ έχασε 5. Βάζει το 5ο γκολ για τον Αστέρα και φέρνει και πάλι τους Αρκάδες σε σκορ πρόκρισης στο 85. 5-3 ο Αστέρας. Έχει παράπονα ο Φέστα. Ίσως το καλύτερο, ίσως το καλύτερο μάτς που έχουμε δει φέτος στο κύπελο. Καλτσάς απολύτως καθοριστικός για την ομάδα του και εδώ από τα πόδια του άρχισαν όλα. Η εκτέλεση όμως αυτή τη φορά του Φερνάντεθ υπό πολύ πιο δύσκολες συνθήκες από ό,τι σε προηγούμενες φάσεις είχε αστοχήσει είναι υποδειγματική. Στην αριστερή γωνία του Κρίστινσον κανένα περιθώριο αντίδρασης. Αλλαγή Χρήστος Βασιλείου για τον Αστέρα. Φράνκο Μπελόκ είναι αυτός ο οποίος πρόκειται να μπει στον αγωνιστικό χώρο. Λογικά στην επόμενη φάση που θα σταματήσει το παιχνίδι έχουμε την αλλαγή.